για το επόμενο μισάωρο ο Σπύρος και ο Κωνσταντίνος μαζί σας για μια ωραία συζήτηση και ότι δεν καταλαβαίνω πάντα στο τέλος ρωτάω, έτσι. Βεβαίως. Τέλεια, ευχαριστώ. Λοιπόν, θα θέλαμε να σας καλωσορίσουμε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και να ευχαριστήσουμε και τους διοργανωτές για την πρόσκληση της ομιλίας αυτής. Ονομάζομαι Σπύρος, είναι ο Κωνσταντίνος. Χάρηκα. Θα μιλήσουμε σχετικά με το δίκτυο 5G και τα δίκτυα τα οποία αφορούν την 3GPP, τα standards, δηλαδή τα πρότυπα, πάνω στη ρομποτική και στο IT και γενικότερα στην βιομηχανία. Αυτό που θα ήθελα να ξεκινήσω να πω είναι για ποιο λόγο να χρησιμοποιήσουμε δίκτυα 5G, αν θέλετε, για ποιο λόγο να πάμε στη 3GPP, γενικά στις τεχνολογίες 3GPP. Ο λόγος είναι ότι αν και υπάρχουν οι τεχνολογίες του Wi-Fi, του WiMAX, γενικότερα τεχνολογίες που καλύπτουν ασύρματα δίκτυα σήμερα, αυτό που έχει σημασία είναι να έχεις ένα δίκτυο το οποίο θα μπορέσει να είναι συνεργατικό με τις προηγούμενες γενναίες, έτσι ώστε να υπάρχουν στην ουσία η συνέχεια της τεχνολογίας και θα μπορούσε να πάει πολύ εύκολα και στο 6G και στο επερχόμενο 7G, το οποίο ήδη ξεκινάνε και συζητάνε. Εν πάση περιπτώσει, θέλω να πω ότι κάποιος κάνει μια επένδυση, χτίζει στη βιομηχανία του ένα προϊόν, το οποίο όμως μπορεί αυτό να του δώσει ένα εύρος ζωής, κάποια 20ετία μπροστά, γιατί θα μπορεί να είναι συνεργατικό με τα δίκτυα της 3GPP. Αν δούμε πού είμαστε σήμερα, πολύ γρήγορα, δεν θέλω να μπλέξουμε με πάρα πολύ τεχνολογία. Να σας πω απλά ότι είμαστε στο 2024, όπως γνωρίζουμε, και ασχολούμαστε κατά κύριο λόγο με το release 18 και το ξεκίνημα του 19, όπου παίζει το 5G Advanced, δηλαδή τα δίκτυα τα οποία ξέρουμε σήμερα ως 5G Standalone. Να πω ότι πιο πολλοί operators στον πλανήτη δεν έχουν καθαρό standalone δίκτυο, διότι είναι πάρα πολύ ακριβό και πολύ δύσκολο να το στήσουν. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, είναι στη φάση στην οποία εξελίσσεται. Και πάμε προς το 2028, όπου σε όλο αυτό το διάστημα από το 2024 με το 2028 θα συζητηθούν τα πρότυπα για το 6G, τα use cases, αν θέλετε, το που θα μπορέσει να δώσει την έμφαση στην τεχνολογία. Και στο 2028 περιμένουμε να βγουν τα πρώτα πρότυπα, τα επίσημα πρότυπα της 3GPP, στο release 20 και release 21 ενδεχομένως, όπου θα έχουμε στην ουσία τα καθαρά αμιγή δίκτυα 6G. Τώρα, για την υφιστάμενη δομή των 5G Standalone, να πω ότι είναι χρήσιμα και τα θέλουμε γιατί μας δίνουν πολύ χαμηλό latency σε κάποιες εφαρμογές όπου είναι σημαντικό. Μας δίνουν πολύ μεγάλο bandwidth, μπορεί να πάνε μέχρι και τα 800 MHz channel bandwidth, το οποίο σημαίνει πολύ μεγάλο capacity σε χωρητικότητα, σε throughput, αλλά ταυτόχρονα και σε συσκευές συνδεδεόμενες, όπως είναι τα IoT, το Massive IoT. Μπορεί να έχουμε mobility, δηλαδή έχουμε ρομποτικές συσκευές οι οποίες κινούνται στον χώρο, όπου αυτό σημαίνει ότι οι συσκευές θα μπορούν να έχουν μια, ας το πούμε, κινητικότητα για κάποια handovers, τα οποία δεν έχουν κατά κύριο λόγο τα άλλα δίκτυα, όπως είναι το WiMAX, το Wi-Fi. Βέβαια, τα τελευταία πρότυπα της IEEE έχουν, αλλά εδώ τώρα μιλάμε για μια τεχνολογία η οποία είναι συμπαγής και είναι διαχρονική. Και βέβαια μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το cloud computing, το MEC, Mobile Edge Computing, και γενικότερα τη λύση του slicing. Όλα αυτά μας δίνουν τη δυνατότητα να μπορούμε να παίξουμε λοιπόν σε τεχνολογίες οι οποίες αφορούν τη ραδιοκάλυψη και την διασυνδεσιμότητα συσκευών IoT, συσκευών βιομηχανικών ρομποτικών συσκευών, προχωρώντας από το 5G μέχρι και το 6G και βέβαια και πολύ πιο πέρα. Αυτό που έχει σημασία να καταλάβουμε, και ήθελα να το δούμε εδώ, είναι ότι οι δυνατότητες που μας δίνουν τα δίκτυα 5G είναι, όπως είπα και πριν, τα βλέπετε και εδώ, αν θέλετε, τις προδιαγραφές που έχουν, αλλά αυτό που έχει σημασία να καταλάβουμε είναι ότι υπάρχουν πάρα πολλά verticals, δηλαδή πού ακριβώς δίνουν έμφαση στο IoT τα δίκτυα 5G και αν θέλετε τα δίκτυα της 3GPP. Εκεί που δίνουν λοιπόν έμφαση για IoT εφαρμογές, κατά κύριο λόγο είναι 4 verticals, όπως βλέπετε. Είναι το Massive IoT, το οποίο είναι οι συσκευές οι οποίες συνήθως αφορούν τις έξυπνες πόλεις, όπου μπορεί να έχεις ανά τετραγωνικό χιλιόμετρο 10.000 IoT συσκευές για τέτοια χωρητικότητα. Πάμε στο Broadband IoT, όπου μπορείς να έχεις συνδεσιμότητες με λύσεις οι οποίες ζητούν μεγάλες ταχύτητες. Έχουμε το Critical IoT, το οποίο μπορεί να χρησιμοποιηθεί από την αστυνομία, από το λιμενικό, από το στρατό, αλλά και από συσκευές όπως είναι τα αυτόνομα αυτοκίνητα, όπου ζητάμε πολύ χαμηλό latency. Και έχουμε και τις εφαρμογές που αφορούν τη συγκεκριμένη σήμερα ομιλία και την έκθεση, όπου είναι το Industrialized Automated IoT και όλο αυτό το Industry 4.0, η επανάσταση αυτή η βιομηχανική, όπου το 5G προφανώς θα υποστηρίζει ως ένα από τα verticals, όπως είπα, σχετικά με το IoT. Εδώ λοιπόν βρισκόμαστε, σε αυτό το στάδιο. Βλέπετε σε αυτή την εικόνα πώς μπορεί να παίξει το δίκτυο το 5G σήμερα με το standalone
συνεργατικά σε πάρα πολλές διαφορετικές λύσεις, δηλαδή είναι multi-service δίκτυο, όπως λέμε, πολλών υπηρεσιών. Έχει το Industry 4.0, το οποίο το υποστηρίζει στα πρωτόκολλα και στα standards. Έχει τα Green Networks, τα οποία είναι οι έξυπνες πόλεις, έξυπνες λύσεις, πράσινες πόλεις, χαμηλού ενέργειας, ενεργειακού κόστους. Και βέβαια έχει και όλα τα άλλα δίκτυα που αφορούν τους operators σήμερα, όπως είναι το Mobile Millimeter Wave για πάροχους κινητής τηλεφωνίας, το 5G Vehicular για αυτόνομα αυτοκίνητα, το Boundless XR για Augmented Reality και για λύσεις οι οποίες αφορούν τρισδιάστατες απεικονίσεις. Όλα αυτά υποστηρίζονται σαφέστατα σήμερα από το 5G SA στο Release 18-19 και θα πάνε και στο 6G. Να κλείσω λίγο το κομμάτι αυτό το τεχνικό στο για ποιο λόγο 5G και για ποιο λόγο 3GPP και να αναφερθώ ότι αυτό που μας ενδιαφέρει είναι να φτιάξουμε μία λύση, π.χ. σε σχέση με τη σημερινή διάλεξη και την έκθεση, όπως είναι το Industrialized Automation Example, βλέπετε εδώ. Αυτό δεν είναι φουτουριστικό, παίζει σήμερα, συγκεκριμένα συνεργάζομαι αρκετά με την Ericsson, σαν εξωτερικό συνεργάτη σε διάφορα projects, οπότε εδώ βλέπετε μία λύση που παίζει αυτή τη στιγμή στην Σουηδία. Αυτό είναι ένα εργοστάσιο απομακρυσμένο στην ουσία από την πόλη, τέλος πάντων από τον πελάτη, ο οποίος το έχει στήσει, είναι πολύ πιο μακριά και είναι όλο αυτοματοποιημένο, δεν υπάρχει ούτε ένας άνθρωπος μέσα. Βλέπετε λοιπόν όλα τα verticals που ανέφερα πριν, βλέπετε τα αυτοκίνητα τα οποία είναι αυτόνομα, τα φορτηγά, βλέπετε όλο το stacking, τον εξοπλισμό, ο οποίος τα κυβότια πρέπει να φορτωθούν. Υπάρχουν αυτόνομα αυτοκίνητα τα οποία ακολουθούν είτε σε ράγες είτε τελείως αυτόνομη οδήγηση, τα οποία φορτώνουν τα πακέτα στα φορτηγά για να φύγουν. Υπάρχει η αυτοματοποιημένη διαδικασία των ρομπότ, τα οποία είναι συνεργατικά μεταξύ τους, δηλαδή ελέγχονται από το δίκτυο 5G, αλλά είναι και μεταξύ τους συνεργατικά. Και υπάρχει και το operation maintenance του δικτύου, το network management control, το οποίο είναι τελείως αυτοματοποιημένο. Βέβαια, έχει και θέσεις εργασίας που μπορούν να κάτσουν κάποιοι, αλλά κατά κύριο λόγο αυτό επικοινωνεί αυτόματα με δίκτυο κορμού, με slicing, το οποίο ελέγχεται από τα κεντρικά τα γραφεία της εταιρείας, τα οποία βρίσκονται στη Στοκχόλμη. Αυτό είναι ένα παράδειγμα, λοιπόν, ενός αυτοματοποιημένου βιομηχανικού, ας το πούμε, σχεδιασμού, όπου όλα οι συσκευές και η αυτοματοποίηση είναι πάνω στο 5G. Ακολουθεί δηλαδή τα πρότυπα της 3GPP. Κωνσταντίνε. Εμείς λοιπόν συνεργαζόμαστε με την MCNS, είμαστε η Praxis Factor, είμαστε μια εταιρεία που ουσιαστικά υλοποιεί λύσεις. Παίρνουμε τη μελέτη απευθείας από την MCNS που είναι εξειδικευμένη σε αυτού του είδους τις πρακτικές και την εφαρμόζουμε στο πεδίο. Από εξοπλισμό, παθητικό ή ενεργητικό, μέχρι την υλοποίησή της. Οπτικές σύνες, μικροκυματικές ζεύξεις ή οτιδήποτε χρειάζεται ο πελάτης για την υλοποίηση. Άρα δίνουμε turnkey solutions. Έχεις ένα παράδειγμα, Σπύρο, το οποίο μπορούμε να το παρουσιάσουμε. Βεβαίως. Πολύ γρήγορα να δώσω ένα παράδειγμα μιας τέτοιας λύσης. Ζητήθηκε ο σχεδιασμός για fixed wireless access σε ένα rural πεδίο, το οποίο αφορούσε κατά κύριο λόγο λευκές περιοχές κάλυψης, όπου χρειαζόταν να έχουν είτε μονάδες καλλιέργειας, είτε σπίτια, είτε οικίες, είτε εξοχικά, να έχουν ίντερνετ, το οποίο κατά κύριο λόγο έγινε με καθαρά κάλυψη 5G. Παράλληλα υπήρχαν και IoT συσκευές στο σπίτι, στον αυτοματισμό του σπιτιού, μπορούσαν να ελέγχουν αυτόματα από τον χρήστη, αλλά και να έχουν και κάποια αυτονομία, γιατί είχαν και μέσα σύστημα αυτόνομης λειτουργίας. Και αυτή είναι μια λύση στην οποία π.χ. ένα παράδειγμα ραδιοκάλυψης, όπου η εταιρεία MCNS μπορεί να κάνει όλη τη μελέτη, δηλαδή μελέτη, ανάλυση, προδιαγραφές, ραδιοκάλυψη μαζί και capacity και χωρητικότητα, ταχύτητες που μπορεί να πιάσει το δίκτυο αυτό, και από εκεί και πέρα στην μελέτη εφαρμογής συνεχίζει η Praxis Factor, η οποία υλοποιεί όλο αυτό το οποίο σχεδιάστηκε και δίνουμε στον πελάτη το προϊόν το οποίο χρησιμοποιεί. Κωνσταντίνε. Ένα πολύ καλό παράδειγμα είναι αυτό το οποίο είναι αυτή τη στιγμή σε εξέλιξη με την ΕΤΒΑ. Είναι η βιομηχανική περιοχή της Θεσσαλονίκης, η οποία είναι μια λύση που πάμε να εφαρμόσουμε τέτοιου είδους πρακτικές. Η μελέτη η οποία έχει γίνει από την MCNS έρχεται σε εμάς και εμείς πάμε και ολοκληρώνουμε ένα ιδιωτικό δίκτυο όπου θα ενσωματώσει τέτοιου είδους λύσεις, όπως είναι αυτή που παρουσίασε προηγουμένως ο Σπύρος της Ericsson. Δηλαδή μπορούμε να δούμε απομακρυσμένο έλεγχο των συσκευών,
ή οτιδήποτε άλλο έχει να κάνει με τη βιομηχανοποίηση της παραγωγής. Γίνεται με το συγκεκριμένο τρόπο. Ελέγχουμε λοιπόν το δίκτυο στην περιοχή. Εφαρμόζουμε πολιτικές Smart IoT και Robotics σε οτιδήποτε χρειάζεται. Και στη συγκεκριμένη περίπτωση έχουμε και την ενσωμάτωση Smart City και Smart Industry και Smart Factory Solutions ανάλογα με τις ανάγκες που έχει ο πελάτης κατά περίπτωση. Στη συγκεκριμένη περίπτωση ολοκληρώνουμε και σύνδεση για τους υπαλλήλους που εργάζονται μέσα σε αυτές τις ζώνες για να υπάρχει διασύνδεση και επικοινωνία μεταξύ τους μέσω του δικτύου VoLTE και το 5G που γνωρίζουμε όλοι. Από εκεί και πέρα παρέχουμε broadband λύσεις για μεταφορά υψηλής ταχύτητας δεδομένων, είτε με την χρησιμοποίηση optic fibers, τα οποία μπορούμε να συνδέσουμε όλες τις περιοχές της βιομηχανικής ζώνης, παρέχοντας όμως ασφάλεια σε αυτό, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό για τις συγκεκριμένες εταιρείες να έχουν ένα security level υψηλό, ενώ ταυτόχρονα η MCNS αναλαμβάνει και το line of sight survey. Βλέπουμε δηλαδή αν στην περιοχή μπορούμε να καλύψουμε αυτή την ανάγκη και να δούμε και το capacity του δικτύου, τη χωρητικότητά του. Και να προσθέσω σε αυτό το σημείο ότι σε αυτή τη λύση, σε αυτό ένα πολύ καλό project το οποίο έχουμε εμπλακεί, προτάθησαν διάφορες λύσεις. Αυτή που έχει επικρατήσει είναι ένα private mobile networking. Έτσι, θα έχει ένα από συγκεκριμένο vendor, τώρα δεν μπορώ να πούμε ποιον vendor γιατί αυτό έχει NDA, αλλά θα υπάρξει ο vendor ο οποίος θα δώσει ένα private mobile networking, όλο το cloud core, μαζί με το cloud radio, και πάνω σε αυτό μετά θα μπορέσει να σχεδιαστεί και να κάτσει και να φέρει τη λύση του που μπορεί να θέλει κάποιος συγκεκριμένος operator. Αυτό είναι ένα πολύ ωραίο project. Το άλλο που θέλω να πω είναι να προσθέσουμε εδώ είναι ότι πέραν των, όπως θα σας πει ο Κωνσταντίνος τώρα, πέρα των γενικότερων πρακτικών αδειοκάλυψης, υπάρχουν και αν θέλετε στη βιομηχανία, υπάρχουν και ευρύτερα πεδία. Κωνσταντίνε, μπορείς να αναφερθείς. Ναι, βεβαίως, δεν είναι μόνο ο βιομηχανικός τομέας. Έχουμε να ολοκληρώσουμε διάφορες ενέργειες, όπως είναι μαρίνες, στο σιδηροδρομικό δίκτυο. Το οποίο είναι και ζεστό θέμα. Το οποίο είναι πολύ ζεστό θέμα, για λάθος λόγους βέβαια. Αλλά εμείς προσπαθούμε να το βελτιώσουμε και το έχουμε καταφέρει σε ένα υψηλό βαθμό. Θα το δούμε παρακάτω σαν project. Ένα πολύ καλό project είναι αυτό το οποίο είναι εν εξελίξη. Έχει ξεκινήσει το 2023 και υλοποιείται. Είναι η μαρίνα της Ερμιονίδας. Είναι μια νέα μαρίνα υψηλών προδιαγραφών, luxury marine δηλαδή, η οποία ουσιαστικά ενσωματώνει τέτοιου είδους λύσεις, έξυπνα δίκτυα. Έχει τη δυνατότητα και τη χωρητικότητα και σε 15.000 τετραγωνικά μέτρα επεκτείνεται αυτό. Είναι αυτή τη στιγμή στην διαδικασία της υλοποίησης στις ανασκαφές, ουσιαστικά στην βυθοκόρηση του σημείου που θα δημιουργηθεί η μαρίνα, και θα υπάρχουν δυνατότητες να ενσωματώνονται hospitality facilities, για παράδειγμα μπαρ, εστιατόρια, ξενοδοχεία, τα οποία θα διασυνδέονται μεταξύ τους με τέτοιου είδους λύσεις. Θα έχουμε δηλαδή τη δυνατότητα VoIP τηλέφωνη, Voice over IP, και Unique Systems για την έξυπνη λειτουργία και διαχείριση του φωτισμού. Μην ξεχνάμε ότι μία μαρίνα δεν μπορεί να ενοχλεί το περιβάλλοντα χώρο. Δηλαδή θα πρέπει ο χώρος που υλοποιείται όλο αυτό το έργο να μην ενοχλεί ούτε τον κόσμο που είναι πίσω από αυτό, ούτε μπροστά από αυτό. Όλες αυτές οι λύσεις χρειάζονται έξυπνα συστήματα. Πάλι τη μελέτη την έχει κάνει η MCNS. Πάντα λειτουργούμε παράλληλα και συμπληρωματικά. Και τελικά καταλήγουμε σε μια εφαρμογή στην οποία εμείς λειτουργούμε και as ICT consultants, έτσι ώστε να πάρουμε το συγκεκριμένο έργο και μην ξεχνάμε ότι όλες αυτές οι εφαρμογές βασίζονται σε ένα backbone δικτύου. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό το backbone να έχει υψηλές προδιαγραφές και υψηλή ποιότητα. Και όπως είπαμε, security. Και φτάνουμε στο προκείμενο. Ουσιαστικά είναι ένα πολύ μεγάλο έργο. Είναι έργο υποδομής, το οποίο ολοκληρώθηκε πέρσι το καλοκαίρι. 630 χιλιόμετρα οπτικής ίνας, η οποία έχει ξεκινήσει από την Αθήνα και φτάνει μέχρι τον Προμαχώνα. Ένα έργο το οποίο έδωσε πνοή, γιατί μέσα από αυτό ελέγχεται το πολύπαθο σύστημα σήμανσης. Έχουμε ολοκληρώσει λοιπόν το συγκεκριμένο δίκτυο και έχουμε εφαρμόσει διάφορες πρακτικές οι οποίες πιστοποιούν
ότι το δίκτυο λειτουργεί άψογα. Είναι κάτι το οποίο το ολοκληρώσαμε πέρσι το καλοκαίρι σε συνεργασία με την MCNS, με την Alstom και το ΕΝΟΣΕ. Ευχαριστούμε, Κωνσταντίνε. Να είστε καλά. Να τελειώσουμε, να σας πούμε ότι οι MCNS και οι Praxis Factor ως συνεργαζόμενες εταιρείες μπορούν να αναλάβουν κάποια projects τα οποία μπορούν να αφορούν τις υπηρεσίες βιομηχανίας, όπως είπαμε, ή γενικότερα κάποια projects τα οποία θέλουν συγκεκριμένες προδιαγραφές. Μπορούμε να δουλέψουμε και σε δορυφορικά. Έχουμε κάνει δορυφορικές διασυνδέσεις πολλές φορές με γνωστούς παρόχους σε σημεία τα οποία δεν μπορούμε να έχουμε στην ουσία επίγειο εξοπλισμό. Είμαστε στη διάθεσή σας, μπορούμε να δώσουμε ιδέες, λύσεις και προδιαγραφές, να αναλάβουμε ένα project να το φέρουμε εις πέρας, εφόσον φτιάξουμε όλο το bill of material και όλο το κόστος της λύσης. Το λίγο χρόνο που έχει μείνει, θα ήθελα να τον διαθέσουμε για κάποιες ερωτήσεις, αν υπάρχουν κάποιες ερωτήσεις, κάποιες διευκρινήσεις, ίσως κάτι το οποίο δεν ήταν κατανοητό ή θα θέλατε κάτι παραπάνω. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να ρωτήσω το εξής. Αυτά, να υποθέσω, είναι εφαρμόσιμα και στην τουριστική βιομηχανία, αλλά και σε άλλους τομείς. Ας πούμε, ιατρικό τομέα μπορούν να εφαρμοστούν. Κωνσταντίνε. Στην τουριστική βιομηχανία έχουμε ουσιαστικά ένα project το οποίο τρέχει αυτή τη στιγμή στο νησί της Τίνου. Δεν μπορώ να πω παραπάνω, γιατί όπως και το προηγούμενο υπάρχει ένα NDA agreement για το συγκεκριμένο, δεν μπορούμε να συζητήσουμε για κάτι παραπάνω. Ωστόσο, είναι ένα project το οποίο ενσωματώνει λύσεις μικροκυματικής ζεύξης, γιατί στο συγκεκριμένο σημείο δεν υπάρχει δυνατότητα σύνδεσης ούτε με χαλκό ούτε με οπτική ίνα. Άρα έχουμε line of sight σύνδεση, χρησιμοποιώντας τέτοιου είδους λύσεις με γνωστό πάροχο, και ταυτόχρονα ενσωματώνουμε για τα guest rooms έξυπνες λύσεις, όπως είναι για παράδειγμα access control με τη χρήση του κινητού, γιατί υπάρχει μια εταιρεία από πίσω η οποία ουσιαστικά έχει συγκεκριμένες προδιαγραφές για υψηλό security και ταυτόχρονα και για τη δυνατότητα να υπάρχει για τους ανθρώπους οι οποίοι μένουν σε αυτό το χώρο διάφορα incentives, προνόμια τα οποία θα έχει ο πελάτης με τη χρήση της κάρτας του. Όλα αυτά υποθέτουν ένα πολύ δυνατό δίκτυο, το οποίο βασίζεται σε οπτική ίνα σύνδεσης rack to rack και ταυτόχρονα διασύνδεσης από το ένα σημείο στο άλλο. Τερματισμό και πιστοποίηση σε υψηλό βαθμό ότι οι ταχύτητες είναι απρόσκοπτες. Επίσης, να προσθέσω στην παρατήρησή σας ότι μπορούμε να παίξουμε και σε projects τα οποία αφορούν και την ιδιωτική ασφάλεια ασθενούς. Υπάρχουν projects, έχουμε δουλέψει σε ένα τέτοιο στο εξωτερικό, μέσω ενός ερευνητικού προγράμματος, το οποίο μπορούμε να εφοδιάσουμε τον ασθενή με κάποιο, καλά, δεν είναι κάτι το πρωτόγνωρο, αλλά τέλος πάντων να σας πω ότι μπορεί να εφοδιαστεί με κάποιο συγκεκριμένο jacket, το οποίο έχει πάνω σένσορες και αισθητήρες, ο οποίος μπορεί ο ασθενής να φύγει από το χώρο του νοσοκομείου, ο οποίος πολλές φορές είναι και μη επιθυμητός, να πάει στο σπίτι του, αν δεν είναι κάτι το σοβαρό δηλαδή, και να μπορεί να παρακολουθείτε για κάποιο διάστημα και όλο αυτό να είναι 24ωρη παρακολούθηση, όπου μπορούν να φορτώνονται όλα τα δεδομένα. Αυτό γίνεται είτε μέσω Wi-Fi είτε μέσω εξειδικευμένου δικτύου, το οποίο μπορεί να προσφέρει το ιδιωτικό νοσοκομείο στον ασθενή και το οποίο μπορεί να έχει και κάποια πλατφόρμα με την οποία πάνω αυτό μπορεί να λειτουργήσει και να δώσει τις πληροφορίες, να κάνει και data analytics και post-processing, το οποίο αυτό μπορούμε να το προσφέρουμε στον πελάτη ως απάντηση στο. Άρα έχει ευρύτατο χώρο, ευρύτατο αντικείμενο δηλαδή ερεύνης αλλά και πρακτικής. Κάποια άλλη ερώτηση? Είμαστε εντάξει? Ναι. 6G, πότε? 6G... Πότε γενικά και πότε εδώ? Προσωπική άποψη. Ναι, 6G standards το 2028. 6G επί της ουσίας στους vendors όπως είναι Ericsson, Nokia, Huawei και άλλοι από το 2027-2028. 6G δίκτυο από τους operators μετά το 2040. Αυτή τη στιγμή φτιάχνουν το 5GSA. Α, μάλιστα. Οπότε το 5GSA τι διαφορά θα έχει με το τωρινό? Με το τωρινό η διαφορά είναι ότι θα έχει πολύ μεγαλύτερες ταχύτητες, γιατί θα έχει standalone υπηρεσίες και standalone σταθμούς βάσης. Μεγαλύτερο bandwidth, σαφέστατα. Θα παίξει και σε millimeter wave, δηλαδή σε συχνότητες που θα είναι γύρω στα 24 με 28 γίγα. Οπότε μιλάμε για πάρα πολύ πυκνή δόμηση δικτύου, το οποίο καταλαβαίνετε στην Ελλάδα αυτό είναι αρκετά δύσκολο, γιατί πρέπει να βρεις όλα αυτά τα σημεία, πρέπει να πάρεις άδειες από τους αρμόδιους φορείς όπως είναι η ΕΤΟΥ, να διαχειριστείς προβλήματα τα οποία πολλές φορές μπορεί να μην θέλει κάποιος να βάλει κάποιο τέτοιο σταθμό βάσης στην περιοχή του, και αυτό το πράγμα προϋποθέτει μια πολύ μεγάλη πυκνότητα δικτύου,
το οποίο αν δεν φτιαχτεί από το day one, από την πρώτη μέρα, δεν πρόκειται να λειτουργήσει ποτέ σωστά το 5G SA. Είναι πολύ απλά. Το 2040 αφορά την Ελλάδα ή Την αφορά Ελλάδα. την Ελλάδα. Είναι μια δική μου. Οκ. Το παγκόσμιο adoption. Το παγκόσμιο adoption θεωρώ ότι από το 2028 που θα παίξει, Ναι. θα υπάρχουν σίγουρα κάποιες χώρες, κάποιες πόλεις μάλλον, οι οποίες θα το υλοποιήσουν, θα το προσπαθήσουν να το προσθέσουν. Μιλάμε για συχνότητες που θα είναι από τα 7 μέχρι τα 15 γίγα, καλύπτουν το FR3 δηλαδή μπάντα, τις millimeter wave μπάντες και σίγουρα θα υπάρχουν και indoor λύσεις, πολλές indoor λύσεις, οι οποίες θα παίξουν σε συχνότητες από τα 80 γίγα και πάνω, 80 πάνω προς το terahertz, οι οποίες συζητήθηκαν στο 6G flagship και οι οποίες οι εταιρείες, τουλάχιστον ήταν η Nokia παρούσα, η Ericsson και η Huawei, δήλωσαν έτοιμες με προϊόντα να το υποστηρίξουν. Οψόμεθα. Οψόμεθα. Σιδηροδρομικά καταλάβαμε ή προσπαθήσαμε να καταλάβουμε τι έχει συμβεί και που υπάρχουν ελληματικές καταστάσεις, αβελτηρίες, παθογενείς συνθήκες κτλ. Υπάρχει κάτι με βάση τη γνώση σας που είναι σε ελληματική φάση και διακινδυνεύουμε αυτή τη στιγμή κάτι που θα έπρεπε να προσεχθεί λίγο παραπάνω τεχνολογικά και προληπτικά ώστε να μην μάθουμε the hard way άλλη μια φορά. Αυτό που προσπαθούμε να αποφύγουμε είναι τον ανθρώπινο παράγοντα. Να τον κάνουμε eliminate ή να τον κάνουμε regulate. Να τον περιορίσουμε. Να είναι υπό έλεγχο Ναι, οκ. ή με διπλές ή τριπλές δικλείδες ασφαλείας. Οκ. Regulate καλύτερα. Αυτό είναι το πρώτο. Και το δεύτερο είναι, η γνώμη μου είναι, πάντα το λέω, αλλά συνήθως δεν σε ακούεται, είναι ότι η οπτική είναι προφανώς το καλύτερο το οποίο μπορείς να το έχεις, αλλά θα πρέπει να υπάρχει και ένα backup δίκτυο Okay. από πάνω ραδιοκάλυψης, το οποίο σε περίπτωση βλάβης για κάποιο λόγο της οπτικής ίνας, είτε εσκεμμένης βλάβης, είτε δολιοφθοράς, είτε δεν ξέρω τι άλλο μπορεί να είναι αυτό, θα πρέπει να μπορεί να παίζει αυτό αυτόνομα. Αυτό το έχουν κάνει ήδη, επειδή έχω δει τέτοιο project της Ericsson στην Σουηδία, στην Νορβηγία και στη Φιλανδία. Έχουν δηλαδή Railway 5G, το οποίο καλύπτει από άκρη σε άκρη όλο το σιδηροδρομικό δίκτυο ως backup πάνω από το οπτικό. Οπότε στην ουσία υπάρχει διπλή διασφάλιση. Άρα, σε περίπτωση που θα υπήρξε κάποιο πρόβλημα, σίγουρα θα έχεις ένα δεύτερο διεύλο επικοινωνίας, είτε για τηλεδιαχείριση απευθείας, είτε για τηλεειδοποίηση. Αλλά εντάξει, αυτό τώρα αφορά άλλους. Καταλαβαίνω και τη θέση σας, αλλά είναι πολύ σημαντικό να τα λέμε αυτά, γιατί συνηθίζουμε σε αυτή τη χώρα να μαθαίνουμε the hard way. Ενώ φαίνεται ότι υπάρχουν οι επιλογές. Υπάρχουν και υπάρχουν οι λύσεις, αλλά αυτό από εκεί πέρα. Ναι. Σωστά. Κύριε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Επόμενη ομιλία 5 και 10 ακριβώς.